Γεια σας, είμαι ο Νίκος Μαργαριτέλης και αυτό είναι το Sport Science 360. Σήμερα θα μιλήσουμε για την κρεατίνη. Στον κόσμο των συμπληρωμάτων της αθλητικής διατροφής υπάρχει ένας τεράστιος όγκος πληροφορίας. Κάθε τόσο εμφανίζονται νέα προϊόντα ως το Next Big Thing με μεγάλα λόγια και ακόμα μεγαλύτερες υποσχέσεις. Αλλά όταν η μπάλα καίει, τα περισσότερα από αυτά λυγίζουν και τελικά ελάχιστα, περίπου 4-5, έχουν καταφέρει να αντέξουν στον χρόνο. Γι' αυτό, όποιος με ρωτήσει τελικά ποιος θα πάρει το clutch shot, η κρεατίνη είναι μία από τις πρώτες επιλογές που θα περάσουν από το μυαλό μου. Πάμε να δούμε το άρθρο που θα μας συνοδεύσει σήμερα και επίσης τι δείχνει η βιβλιογραφία για προπονητικές προσαρμογές, για ασφάλεια χρήσης, για πρακτικά θέματα και τι δεν σου προκαλεί η κρεατίνη. Για το σημερινό επεισόδιο θα χρησιμοποιήσω ένα άρθρο της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, όχι επειδή το θεωρώ το καλύτερο ή το πιο πλήρες για την κρεατίνη, αλλά γιατί θεωρώ ότι είναι ένα κείμενο αναφοράς γενικότερα για τα συμπληρώματα αθλητικής διατροφής και γι' αυτό το εμπιστεύομαι και για την κρεατίνη. Είναι λίγο παλιό, του 2018, αλλά δεν θεωρώ ότι έχουν αλλάξει και πολλά από τότε. Ενώ στους συγγραφείς του άρθρου θα συναντήσουμε πολλά μεγάλα ονόματα του χώρου, όπως ο Ρον Μόαν, η Λουίς Μπέρκ, ο Στούαρτ Φίλιπς, ο Λουκ Βαν Λουν και άλλοι. Ας τα πάρουμε όμως τα πράγματα με τη σειρά. Καταρχάς, τι είναι η κρεατίνη? Πρόκειται για μια οργανική ένωση που συνθέτει ο οργανισμός μας φυσιολογικά περίπου 1 γραμμάριο την ημέρα, κυρίως στο ύπαρ και στους νεφρούς, χρησιμοποιώντας 3 αμινοξέα, την αργινίνη, τη γλυκίνη και τη μεθιονίνη, χωρίς ωστόσο η κρεατίνη να θεωρείται πρωτεΐνη ή να ενσωματώνεται στις πρωτεΐνες. Σε μια τυπική διατροφή που δίνει περίπου 1 με 2 γραμμάρια κρεατίνης, κυρίως από το κόκκινο κρέας και το ψάρι, τα αμυϊκά αποθέματα κρεατίνης είναι κορεσμένα περίπου κατά 60 με 80%. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι η εξωγενής χορήγηση θα αυξήσει τα αμυϊκά αυτά αποθέματα περίπου κατά 20 με 40 ποσοστιαίες μονάδες. Οι vegan και οι αυστηρά χορτοφάγοι λαμβάνουν ελάχιστη ή και καθόλου ποσότητα κρεατίνης από τη διατροφή, διότι οι κύριες πηγές κρεατίνης είναι ζωικής προέλευσης. Και ως εκ τούτου, τα αμυϊκά αποθέματά τους σε κρεατίνη είναι κατά κανόνα χαμηλότερα από τα αντίστοιχα αποθέματα στα άτομα που τρώνε κόκκινο κρέας. Ποιος είναι ο μηχανισμός δράσης? Η εξωγενής χορήγηση αυξάνει τη συγκέντρωση κρεατίνης και φωσφοκρεατίνης. Έτσι, η φωσφοκρεατίνη μπορεί να ανασυνθέτει γρηγορότερα ATP από το ADP τα πρώτα δευτερόλεπτα μετά από μια έντονη προσπάθεια και αυτό σου επιτρέπει να ανακάμψεις γρηγορότερα μεταξύ των set ή των sprint. Και σε βάθος χρόνου αυτό οδηγεί σε μεγαλύτερες προπονητικές προσαρμογές που σχετίζονται φυσικά με αυτά τα χαρακτηριστικά. Για παράδειγμα, άλυπη μάζα, ισχύς, δύναμη, μυϊκή υπερτροφία. Ενδεικτικά, στη βιβλιογραφία αναφέρονται βελτιώσεις της τάξης του 1 έως 5% για μεμονωμένα sprint και της τάξης του 5 έως 15% για μέγιστη ισχύ, δύναμη, αναερόβια απόδοση, ενώ παρόμοια είναι τα ποσοστά που αναφέρονται και για τη μυϊκή υπερτροφία, συγκριτικά πάντα με μια ομάδα που έκανε μόνο προπόνηση. Ωστόσο, αξίζει να αναφερθεί ότι τα ποσοστά αυτά είναι ενδεικτικά, διότι παρατηρείται πολύ μεγάλη μεθοδολογική ετερογένεια μεταξύ των ερευνών, ειδικά όσον αφορά τα προπονητικά πρωτόκολλα που εφαρμόστηκαν, η διάρκεια τους, αλλά και η φυσική κατάσταση των συμμετεχόντων. Πρακτικά, ποιος είναι ο γρήγορος δρόμος που προτείνεται στη βιβλιογραφία για να αυξηθεί η συγκέντρωση της κρεατίνης στον μυ? Είναι η δόση φόρτισης, δηλαδή το loading phase, με 20 γραμμάρια κρεατίνης, συνήθως κατανεμημένα σε 4 δόσεις των 5 γραμμαρίων για 5 με 7 ημέρες, ή πιο συγκεκριμένα 0,3 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους. Για τη φάση συντήρησης προτείνονται 3 με 5 γραμμάρια καθημερινά ή πιο συγκεκριμένα 0,03 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους. Ωστόσο, αυτή η δοσολογία είναι μάλλον χαμηλή, διότι αντιστοιχεί περίπου σε 2,25 γραμμάρια ανά ημέρα για ένα άτομο 75 κιλών. Γι' αυτό και ορισμένα άρθρα προτείνουν 0,075 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους, που αντιστοιχεί σε 5,6 γραμμάρια κρεατίνης την ημέρα για το ίδιο άτομο, το οποίο ακούγεται μια πιο ρεαλιστική δόση. Υπάρχει φυσικά και εναλλακτική, η οποία είναι 3 με 5 γραμμάρια την ημέρα για 28 ημέρες, που επίσης θα οδηγήσουν σε κορισμό των μειών σε κρεατίνη. Συνεπώς, δεν είναι το θέμα ποιο από τα δύο πρωτόκολλα είναι καλύτερο ή αν ένα δουλεύει ή δεν δουλεύει, αλλά πόσο γρήγορα θες να πετύχεις τον κορεσμό των μειών σου. Επίσης, η βιβλιογραφία αναφέρει
ότι απαιτούνται περίπου 4 με 6 εβδομάδες προκειμένου τα επίπεδα να επιστρέψουν στα αρχικά όταν σταματήσεις τη λήψη κρεατίνης. Όσον αφορά στα είδη κρεατίνης, η μονοϊδρική κρεατίνη είναι με διαφορά η πιο μελετημένη στη βιβλιογραφία, είναι φτηνή, είναι αποτελεσματική και ασφαλής. Φυσικά υπάρχουν και άλλες μορφές κρεατίνης, εξίσου αποτελεσματικές, οι οποίες όμως κατά κανόνα είναι πιο ακριβές, χωρίς να φέρουν καλύτερα προπονητικά αποτελέσματα, ενώ τα αβαντάζ που φέρνουν μαζί συνήθως είναι ανούσια. Για παράδειγμα, ποιος ενδιαφέρεται για αυξημένη βιοδιαθεσιμότητα για ένα συμπλήρωμα του οποίου η χορήγηση λειτουργεί σωρευτικά σε βάθος χρόνου. Τέλος, η χορήγηση κρεατίνης φαίνεται ότι είναι ασφαλής και δεν υπάρχουν ασφαλή επιστημονικά δεδομένα που να δείχνουν ότι είτε η βραχυπρόθεσμη είτε η μακροχρόνια χορήγησή της, για παράδειγμα 30 γραμμάρια σε μία ημέρα ή ακόμη και για διάρκεια 5 χρόνων, μπορεί να οδηγήσουν σε προβλήματα υγείας σε κατά τα άλλα υγιή άτομα. Αφού είδαμε τις βασικές πληροφορίες και τα ωφέλη από την κρεατίνη, πάμε να δούμε τώρα και τι δεν σου προκαλεί η κρεατίνη. Ένα επιχείρημα που ακούγεται αρκετά συχνά είναι ότι η χορήγηση κρεατίνης οδηγεί σε αύξηση του σωματικού βάρους. Πάμε όμως να δούμε τι συμβαίνει. Η κρεατίνη δεν εισέρχεται παθητικά μέσα στο μυϊκό κύτταρο. Απαιτείται η ύπαρξη ενός μεταφορέα του Creatine Transporter 1. Επί της ουσίας, μιλάμε για μια πρωτεΐνη η οποία εξαρτάται από το νάτριο και το χλώριο. Έτσι, για κάθε μόριο κρεατίνης που εισάγει μέσα στο μυϊκό κύτταρο, εισάγονται και 2 ιόντα νατρίου και 1 ιόν χλωρίου. Αυτό οδηγεί σε αύξηση της οσμωτικής πίεσης μέσα στο κύτταρο και προκειμένου ο οργανισμός να αντιμετωπίσει αυτή την αλλαγή, εισάγει νερό μέσα στο μυϊκό κύτταρο. Με απλά λόγια, η χορήγηση κρεατίνης τραβάει νερό μέσα στο κύτταρο και όχι κάτω από το δέρμα όπως συχνά υποστηρίζεται. Αυτή η είσοδος νερού στο μυϊκό κύτταρο είναι που μπορεί να οδηγήσει σε μια παροδική αύξηση του σωματικού βάρους κατά 1 με 2 κιλά σύμφωνα με τη βιβλιογραφία, όταν υπάρχει η loading phase με τα 20 γραμμάρια κρεατίνης την ημέρα. Δεύτερον, είναι η χρήση κρεατίνης και η τριχόπτωση. Η άποψη ότι αν παίρνω κρεατίνη μπορεί να μου πέσουν τα μαλλιά στηρίζεται ουσιαστικά αποκλειστικά σε μία μόνο έρευνα του 2009 που έδειξε ότι η χορήγηση κρεατίνης οδήγησε σε αύξηση της DHT, ενός μορίου που σχετίζεται με την ανδρογεννητική αλοπαικία. Ωστόσο, στην έρευνα αυτή δεν αξιολογήθηκε καμία άλλη σχετική παράμετρος με τριχοφυΐα ή αλοπαικία. Επίσης, μετέπειτα έρευνες δεν επιβεβαίωσαν οποιαδήποτε σχέση μεταξύ χρήσης κρεατίνης, αλοπαικίας ή τριχόπτωσης. Αλλά, όπως είπαμε και στο επεισόδιο με τα superfoods, όταν ένα αφήγημα πιάσει στην κοινωνία, τότε δύσκολα ξεριζώνεται, ακόμα και αν υπάρχει πληθώρα ερευνών που δείχνουν το αντίθετο. Τρίτον, είναι η χρήση της κρεατίνης και η νεφρική βλάβη. Αυτό το αφήγημα στηρίζεται ουσιαστικά σε ένα case report του 1998, ωστόσο σε υγιείς ανθρώπους καμία μετέπειτα έρευνα δεν έχει δείξει οποιαδήποτε σχέση μεταξύ της χρήσης κρεατίνης και της νεφρικής λειτουργίας. Ωστόσο, οφείλουμε να είμαστε προσεκτικοί. Όταν μιλάμε για άτομα με παθολογία, όπως για παράδειγμα με προϋπάρχουσα νεφρική βλάβη ή με χαμηλό GFR, τότε η χρήση κρεατίνης αλλά και οποιοδήποτε άλλο συμπληρώματος πρέπει να γίνεται με ιατρική παρακολούθηση. Τέλος, για τους αστικούς μύθους που συνδέουν τη χρήση κρεατίνης με αισθητική δυσλειτουργία, πτώση της libido ή πτώση της γονιμότητας στους άντρες, ας πούμε απλά ότι ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Δεν πιστεύω να παίρνεις κρεατίνες και άλλες τέτοιες ντόπες. Όσοι και όσες γυμνάζονται σίγουρα έχουν ακούσει κάποιον θείο στο οικογενειακό τραπέζι να το λέει αυτό και παράλληλα να τονίζει ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι το φαγητό. Λες και αυτά τα δύο είναι δύο αμοιβαία αποκλειούμενες έννοιες. Η φαγητό, η κρεατίνη. Και φυσικά κανείς δεν αμφιβάλλει ότι το σωστό σε ποιότητα και ποσότητα φαγητό, η ενυδάτωση, ο ύπνος και η σωστή αποκατάσταση είναι θεμελιώδη χαρακτηριστικά για να δεις τις προπονητικές προσαρμογές που επιθυμείς. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι πάνω σε αυτά τα θεμέλια ένα συμπλήρωμα όπως η κρεατίνη δεν μπορεί να αυξήσει αυτές τις προσαρμογές. Ειδικά όταν γνωρίζουμε εδώ και δεκαετίες ότι λειτουργεί και είναι ασφαλής. Αυτό ήταν το Sport Science 360 και μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Χαιρετώ!